θέλετε πλασαριστά από Κοφίδη και Τσιαντάκη. Τσιαντάκης μπροστά από το Ζήνιο, βγάζει μια σέντρα, να ο Τσαλουχίδης, υπάρχει όμως offside, όχι, είναι γκολ με σκόρερ το Γιώτη Τσαλουχίδη. 8ο λεπτό η Φλαμέγκο έχει κερδίσει φάουλ σε θέση πολύ καλή για το σπεσιαλίστα Ζήκο, εκτελεί όμως ο Ζήνιο και μπλοκάρει ο Ταλικριάδης. Ο Μπανιώτης απομακρύνει, πήρε την κεφαλιά ο Μουστακίδης και βγαίνει ο Χατζίδης μπροστά. Απ' την άλλη πλευρά για τον Κοφίδη βγαίνει ο τερματοφύλακας και αποκρούει σε πλάγιο out. Κοφίδης τρώνει για το Χατζίδη. Αυτός θέλει να κάνει την προσπάθεια. Η μπάλα καταλήγει στον Αλεξίου, γίνεται το σούτ, αποκρούει ο Κανταρέλε, δεύτερο σούτ και είναι το γκολ. Είναι το γκολ από τον Τάσο Μητρόπουλο. Πάουλο Σέζαρ, Άλσιντο και τώρα Λουβανόρ. Άλσιντο. Το 1-2 με τον Λουίς Κάρλος, φεύγει ο Άλσιντο. Μόνος του πια με τον Ταλικριάδη, γυρίζει πίσω και χάνεται η ευκαιρία. Περνάει ο Ζήνιο ωραία. Μπαλιά του Ζήνιο για τον Λουίς Κάρλος, πάλι προς το Ζήνιο. Γυρίζει αυτός, μια πραγματικά ζογκλερική προσπάθεια από το Ζήνιο. Μειώνει το σκόρ η Φλαμέγκο στο 65ο λεπτό με σκόρερ το Ζήνιο. Κερδίζει την μπάλα ο Νεντίδης. Σοφιανόπουλος, Χατζίδης. Ανοίγει το Τσαλαφούτας, ο Χατζίδης βρίσκει διάδρομο, το σούτα από το Χατζίδη και είναι το γκολ. Απαντάει ο Ολυμπιακός στο γκολ της Φλαμέγκο που μπήκε πριν από 1,5 λεπτό με προσωπική προσπάθεια και σούτ του Χατζίδη που νίκησε το Μιλαγκρές και έκανε το Ολυμπιακός Φλαμέγκο 3-1. Λουβανόρ, Άλσιντο.